Η Γη, ο πλανήτης μας. Ο πλανήτης που μας φιλοξενεί, που ζούμε, που εξελισσόμαστε. Στην θεογονία του Ησίωδου προϋπάρχουν τρία στοιχεία: το χάος, η γαία και ο έρος. Ο έρος δεν γεννά απογόνους. Αυτός ενώνει και οθεί τις άλλες δυνάμεις σε δημιουργία. Από το χάος γεννήθηκαν το έρευος και η νύχτα, και από την ένωση των δύο τους γεννήθηκαν ο αιθέρας και η ημέρα. Η γαία, χωρίς ερωτική ένωση, γεννά μόνη της τον ουρανό, που έχει όση έκταση έχει και εκείνη. Γέννησε επίσης τα όρη και τον πόντο. Έτσι όλη η διαμόρφωση του κόσμου ξεκινά από εκείνη. Η γαία δημιουργεί το σύμπαν γεννώντας τα συστατικά του. Σύμφωνα με τη σύγχρονη επιστήμη, η Γη δημιουργείται πριν από 4,5 δισεκατομμύρια έτη, ενώ η ζωή πάνω στη Γη ξεκίνησε πριν από 4 δισεκατομμύρια έτη. Είναι τόσο σημαντικό να γνωρίζουμε ότι για τη δημιουργία της Γης, αλλά και για την εμφάνιση της ζωής επάνω της, έπρεπε να είναι ακριβώς αυτές οι ισορροπίες που υπάρχουν όλα αυτά τα δισεκατομμύρια χρόνια, ακόμα και σήμερα. Η θέση της Γης στο ηλιακό σύστημα, η περιστροφή, η περιφορά της, η ύπαρξη και η κίνηση της σελήνης γύρω από τη Γη διαμόρφωσαν τις κατάλληλες συνθήκες έτσι ώστε να αναπτυχθεί και να εξελιχθεί η ζωή με όλη την ποικιλία των ειδών, ένα εκ των οποίων είμαστε και εμείς. Μοιάζει λοιπόν η Γη μας ένας ζωντανός οργανισμός, τμήμα του οποίου και εμείς, και είμαστε άρρηκτα συνδεδεμένοι με τις κινήσεις, τη συμπεριφορά της και τις δυνάμεις της. Ας φανταστούμε τη Γη σαν ένα φρούτο. Το κουκούτσι θα ήταν ο εσωτερικός και ο εξωτερικός πυρήνας, τα πιο βαρέα και καυτά υλικά δηλαδή, σε συνθήκες τεράστιας πίεσης, στο κέντρο της Γης. Αντί για τον καρπό, γύρω από τον πυρήνα, βρίσκεται ο μανδύας. Είναι η γνωστή μας λάβα, πετρώματα δηλαδή λιωμένα σε χιλιάδες βαθμούς Κελσίου. Τα ίδια πετρώματα συναντάμε και στο φλοιό, σε στερεή κατάσταση όμως. Ο φλοιός της Γης, που μοιάζει με τη φλούδα του φρούτου, είναι ο κόσμος μας, ο τόπος που φιλοξενεί επάνω του τη ζωή. Είναι τα πετρώματα σε στέρεη κατάσταση. Ο φλοιός μοιάζει να πλέει επάνω στο μανδύα. Χωρίζεται σε πλάκες, οι οποίες αποκλίνουν και συγκλίνουν μεταξύ τους. Φανταστείτε αυτές τις πλάκες του φλοιού να πλέουν επάνω στο μανδύα σαν να ήταν σε κυλιόμενες σκάλες, που βυθίζουν και ανυψώνουν το φλοιό στην επιφάνεια. Έτσι, στο άνοιγμα αυτών των πλακών δημιουργήθηκαν οι τεράστιοι ωκεανοί, όπως ο Ατλαντικός, και στο βύθισμα της μίας πλάκας κάτω από την άλλη δημιουργήθηκαν τα όρη, αλλά και τα ηφαιστειακά τόξα. Έτσι στην Ελλάδα υπάρχει το ηφαιστειακό τόξο και το νησιωτικό τόξο. Το δεύτερο δημιουργείται στα όρια της σύγκλησης των πλακών, σαν να δημιουργούνταν όροι, αλλά το ηφαιστειακό τόξο σχεδόν από κάτω, στα όρια της αφρικανικής πλάκας που βυθίζεται και λιώνει σε βάθος, στο οποίο οι συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας είναι αρκετά υψηλές, τα πετρώματα, λιώνοντας, γίνονται ελαφρύτερα και θέλουν να ανέλθουν στην επιφάνεια. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργήθηκαν τα ηφαίστεια στη χώρα μας. Η διάταξή τους λοιπόν δεν είναι καθόλου τυχαία, μιας και ακολουθούν τα όρια της πλάκας που βυθίζεται και λιώνει. Η εκδήλωση αυτού του φαινομένου στην επιφάνεια της Γης έγινε στις περιοχές του Σουσακίου, της Αίγινας, του Πόρου, των Μεθάνων, της Μήλου, της Σαντορίνης και της Νησήρου. Αυτά είναι και τα ηφαίστεια του σημερινού τόξου της χώρας μας, μιας και αυτό πριν από εκατομμύρια χρόνια βρισκόταν βορειότερα. Τα ηφαίστεια διαδραματίζουν έναν τόσο σημαντικό ρόλο, μιας και είναι αφενός σημεία εκτόνωσης της εσωτερικής ενέργειας της Γης, αλλά διαμορφώνουν και την ίδια της τη σύσταση στην επιφάνεια με τα υλικά που μεταφέρουν, τα συστατικά, αλλά και τη μορφολογία που δημιουργούν, όπως στο ηφαίστειο της Σαντορίνης. Στην Ελλάδα, το 1613 π.Χ. έλαβε χώρα μία από τις μεγαλύτερες εκρήξεις που έχουν καταγραφεί στην παγκόσμια ιστορία και η οποία συνδέεται άμεσα με τους ανεπτυγμένους πολιτισμούς Μινωητών και Κυκλαδιτών. Ένας από τους θεμελιωτές της ελληνικής αρχαιολογίας, ο Χρήστος Τσούντας, υποστήριξε ότι σε ανθρώπους που συνήθιζαν να βλέπουν παντού την ενέργεια έμψυχων όντων, η έκρηξη του ηφαιστείου
έχει αποτυπωθεί στο μύθο της Χήμερας. Ερμηνεύοντας τα τρία κεφάλια του τέρατος, λιονταρίσιο στο λαιμό, κατσικίσιο στη ράχη και φιδίσιο στην ουρά, ως αντιστοιχούντα στα τρία ανοίγματα της θηραϊκής καλντέρας, υποστήριξε ότι το ραχιαίο κεφάλι, από το στόμα του οποίου εκτοξεύονταν φλόγες, αντιστοιχεί στον κεντρικό κρατήρα του ηφαιστείου, που με κάθε παροξισμό προκαλούσε αστραπές. Ήταν τόσο σημαντική η έκρηξη του θηραϊκού ηφαιστείου, όπου έχει σχετιστεί και με άλλους μύθους, όπως του χάλκινου γίγαντα της Κρήτης Τάλο και τον Τελχίνου. Σύμφωνα με τον κύριο Γιώργο Βουγιουκαλάκη, γεωλόγο του ΙΓΜΕ και ερευνητή, η έκρηξη του ηφαιστείου ήταν τόσο έντονη όσο πολλές ατομικές βόμβες που έπεσαν στη Χειροσύμα. Τα πρώτα 24 ώρα της έκρηξης σταμάτησε κάθε είδος ζωής σε ακτίνα 100 χιλιόμετρων. Στη συνέχεια άρχισαν τα κύματα τσουνάμι. Η επικρατούσα άποψη, αν και σήμερα αμφισβητήσιμη πλέον, είναι ότι ο μινωικός πολιτισμός καταστράφηκε από αυτήν την τεράστια έκρηξη. Η τελευταία ηφαιστειακή δραστηριότητα στην περιοχή ήταν το έτος 1950. Τμήματα του ηφαιστείου είναι η Νέα Καμένη, η Παλιά Καμένη, το υποθαλάσσιο ηφαίστειο Κολούμπο και τα χριστιανά νησιά. Η δραστηριότητα του ηφαιστείου της Σαντορίνης ξεκινάει περίπου πριν από 400.000 χρόνια. Από τότε ο κύκλος σχηματισμού και κατάρρευσης του ηφαιστείου έχει επαναληφθεί 12 φορές περίπου κάθε 20.000 χρόνια. Η πιο πρόσφατη εκρηξιγενής περίοδος παρατηρήθηκε στο διάστημα 1939-1941 και τέλος το 1950, δίνοντας τη σημερινή μορφή στο νησάκι της Νέας Καμένης, στο κέντρο της καλντέρας που σχηματίστηκε κατά τη διάρκεια της διάσημης μινωικής έκρηξης το 1613 π.Χ. Ο ήπιος χαρακτήρας της πρόσφατης δραστηριότητας δεν έχει δημιουργήσει προβλήματα στους κατοίκους του νησιού. Το Κολούμπο, το υποθαλάσσιο ηφαίστειο 7 χιλιόμετρα βόρειο-ανατολικά της Σαντορίνης, εντοπίστηκε μετά από μια τεράστια έκρηξη στις 27 Σεπτεμβρίου 1650, τη μεγαλύτερη έκρηξη της περασμένης χιλιετίας στην Ανατολική Μεσόγειο, που οδήγησε στο θάνατο 70 ατόμων στη Σαντορίνη. Σήμερα ο κρατήρας του βρίσκεται 18 μέτρα κάτω από τη στάθμη της θάλασσας που συνδέεται με έντονη υδροθερμική δραστηριότητα. Η συνολική αυτή δραστηριότητα στην περιοχή, με τις εκρήξεις και τα υλικά της, έδωσαν τη σημερινή μορφή της Σαντορίνης, η οποία είναι ένα ενεργό ηφαίστειο. Η Μήλος κατοικείται από τους προϊστορικούς χρόνους και έχει δώσει σημαντικό μεταλλευτικό πλούτο. Εργαλεία και κομμάτια από ψιδιανό της Μήλου, ηλικίας 10.000 ετών, βρέθηκαν στο σπηλαιοφράχτη της Αργολίδας, γεγονός που δείχνει την επικοινωνία μέσω θαλάσσης των κατοίκων της Ηπειρωτικής Ελλάδας και αυτών των Κυκλάδων, όπου η στάθμη της θάλασσας ήταν χαμηλότερα. Στους ιστορικούς χρόνους η Μήλος έχει δώσει επίσης πολύ σημαντικά ορεικτά όπως καολίνη και ποζολάνες και πρόσφατα μπετονίτη και περλίτη. Η Μήλος δηλαδή αποτελεί πολύ σημαντικό τόπο εξόρυξης πολύτιμων ορεικτών για τη χώρα μας που εξάγονται παγκοσμίως. Για την Ίσυρο υπάρχει ο μύθος του γίγαντα Πολυβότη. Στο μύθο της γιγαντομαχίας, η μητέρα των πάντων Γη έστρεψε τους θνητούς γίγαντες κατά των αθανάτων θεών του Ολύμπου. Οι θεοί καταδίωξαν τους γίγαντες, οι οποίοι υποχώρησαν έντρομοι. Ο θεός της θάλασσας Ποσειδώνας είχε αναλάβει κατόπιν εντολής του Δία να εξαφανίσει το γίγαντα Πολυβότη, ο οποίος διέσχισε φοβισμένος στο Αιγαίο προκειμένου να σωθεί. Ο Ποσειδώνας τον πρόφτασε κοντά στην Κο. Με την τρίενά του απέσπασε ένα τμήμα από την Κο και το εξφενδόνησε εναντίον του Πολυβότη. Πέτυχε το γίγαντα και τον καταπλάκωσε. Το κομμάτι αυτό της Κο έγινε η Νήσιρος. Δίπλα από την Ίσυρο βρίσκεται η Κος, όπου η ηφαιστειακή δραστηριότητα ξεκίνησε περίπου πριν από 3,4 εκατομμύρια χρόνια, όταν σχηματίστηκε μεγάλο τμήμα του νησιού και διακόπηκε πριν από 161.000 χρόνια, με μια τεράστια έκρηξη που απελευθέρωσε
μεγάλες ποσότητες ηφαιστειακής τέφρα. Πηγαίνοντας τώρα στην ηπειρωτική Ελλάδα, κοντά στους Αγίους Θεοδόρους Κορινθίας, βρίσκεται το ηφαίστειο Σουσάκη. Ανήκει και αυτό, όπως είπαμε, στο ηφαιστειακό τόξο, μαζί με τα ηφαίστεια των Μεθάνων, της Αίγινας και του Πόρου. Βρίσκεται σε ύψος 180 μέτρα και παρότι η τελευταία ηφαιστειακή δραστηριότητα στην περιοχή έγινε πριν από 2,7 εκατομμύρια χρόνια, υπάρχει ακόμα και σήμερα εντονότατη μεταηφαιστειακή δραστηριότητα, με εκπομπή θερμών αερίων, κυρίως διοξιδίου του άνθρακα, μεθανίου και υδροθείου. Νότιο-ανατολικά από το Σουσάκη βρίσκεται η Χερσόνησος των Μεθάνων, γνωστή για τα λουτρά της, και το ηφαίστειο Καμένη Χώρα. Υπάρχουν περίπου 30 ηφαιστειακοί δόμοι στη Χερσόνησο και η τελευταία ηφαιστειακή δραστηριότητα έγινε υποθαλάσσια το 1700, στο βόρειο μέρος μπροστά από τα Μέθανα. Λίγο βορειότερα βρίσκεται η Αίγινα, όπου το μεγαλύτερο τμήμα της αποτελείται από ηφαιστειακά πετρώματα, τα παλαιότερα του σύγχρονου ηφαιστειακού τόξου, ηλικίας 4 εκατομμυρίων ετών περίπου. Τα ηφαίστεια είναι ένα κομμάτι της γης, είναι ένα κομμάτι της ιστορίας μας και του πολιτισμού μας. Είμαστε άμεσα συνδεδεμένοι με αυτά. Έχουν δυνάμεις γενεσιουργές, αλλά και καταστροφικές. Η μελέτη της δομής, των μηχανισμών που τα δημιουργεί, αλλά και της συμπεριφοράς τους, μας παρέχει ολοένα και αυξανόμενη γνώση, έτσι ώστε να μπορούμε να προφυλασσόμαστε, αλλά και να επωφελούμαστε από αυτά. Ακόμα και οι μύθοι κρύβουν αλήθειες που χρήζουν διάσωσης και ερμηνείας.